Τελευταίο μεικτό, ξεκινάνε οι μονομαχίες μετά. Ιατρικές. Ναι. Ωραία μου έχεις πάνω μου, τώρα πώς θα μην μπορώ να κουνηθώ. Και τι να κάνω. Πώς, κάτσε κάπου ξέρω εγώ, σταθεροποίησέ το να μην πιάσεις κιόλας. Μην μου φωνάζεις, μωράκι. Καλά τώρα εδώ που κάθεσαι τώρα θα πιαστούν τα χέρια σου, θα αρχίσουν να τρέμουν όλα. Ναι, θα πιαστούν τα χέρια σου. Εγώ σταθερότητα. Τις ρακέτες τρέμουν τα χέρια μου. Στο τηλέφωνο είμαι σταθερή. Τραβάει κι άλλο. Ναι, 3 τραβάνε. Θα κάνω έτσι. Κάνε το μπαλάκι τώρα. Το κάνω μπαλάκι τώρα. Θα κάνω τα γυαλιά τελικά. Ναι ρε, δεν χρειάζεται γυαλί. Ναι. Μπορεί να μην έβλεπε καλά για να το πω πάλι. Μαλάκα μυρίζει καλά μαλάκα. Ναι, ναι. Ναι, καλά. Τι 400 ρε. Θυμίζεις για το λεπτό να Ναι, πούμε. ναι. 600. Χάνω! 55 στο πρώτο λεπτό, παιδιά, πάμε. Τα πες. 55! Και με το πεις! Κρατήθηκε στο πού κρατήθηκε. Ναι, στο πού κρατήθηκε. Εκατό στα 2 λεπτά. Ναι. Παραπάνω. Δεν πειράζει! Πάμε! Καλά, ποτέ δεν είναι. Ναι ρε, πολύ πράγμα. Παραπάνω θα πάει. Παραπάνω θα πάει. Πα. 54 πόντους στο λεπτό πάνε, φίλε. Μπράβο, παιδιά, μπράβο! Πολύ καλά.
πειράζει. Μπράβο! Άρε, μάγκη, μπράβο. Παραπάνω, 260, 260 πάνω στο πεντάλεπτο. Πάρα πολύ καλά παίζουν. Ναι, ρε, πολύ καλά. Μπράβο. Μπράβο ρε παιδιά, μπράβο σας. Μπράβο, παιδιά! Μπράβο σας. Πάνω από 5 παιδιά. Πάνω από 5,50 θα πάει. Μπράβο! Πάμε, μπράβο! Δύο 2,60 ρε, περίμενε. 2,70. Περίμενε. Ναι, ναι. Ναι. 2,65. Πάμε, πάμε! Πάμε για 500 και πάμε! Μπράβο. Ήρεμα. Πάμε, πάμε! Ναι. Ναι. Πέσανε. Τι, πέσανε, ναι. Πολύ, πολύ, Πέσανε, πολύ, καλά. πολύ. Βλέπουμε έναν αγώνα. Πάμε όπως πριν, όπως πριν. Η ομάδα Νεβέν Ναι, ναι, στην τρίτη θέση. Η Έτσι. ομάδα Νεβέν στην δεύτερη θέση. Έτσι, Πάμε! όπως πριν. Ναι, τι, και πες. Κρατάω Μπράβο. κάμερα και αυτό. Είναι με το ένα χέρι, καταλαβαίνω. Πάμε, πάμε. Μπράβο ρε παιδιά, μπράβο. Μπράβο! Πολύ καλή, μπράβο του. Ανέβασε τώρα. Ναι. Ανέβασε πάλι. Πήρε 100 πόντους τώρα πάλι. Έλα, δεν πειράζει, πάμε! 100 πόντους. 3 λεπτά. 3 λεπτά. Φοβερό ρε. Φοβερός τώρα. Δεν σπάει τόσο. Μπράβο! Όχι, το ίδιο είναι. Δεν το ίδιο σκληρό. Μπράβο! Δεν πειράζει. Δεν πειράζει. Πειράζει, πάμε! μην έκανε Μην διπλώση. πέφτεις, πάμε! Μόνο χρόνος χάθηκε. Και θα πάει. Ναι ρε, ναι ρε. Μπράβο, παιδιά! 2 λεπτά, πάμε! Το σκορ είναι 403,1. Πάμε, μπράβο, πάμε! 500 και πάμε! Εντάξει, 2 λεπτά μείνουν. Θα τα βγάλει. Η ομάδα Νεβέν στην πρώτη θέση. Μπράβο, μπράβο! Πάμε, πάμε για 500, πάμε! Πάμε, πάμε, πάμε. Άσε.
Πάμε από την αρχή άλλο. Ένα καλό σετ. Πέσαμε. Έλα, ένα λεπτό έμεινε. Μπήκαμε στο τελευταίο λεπτό. Το σκορ είναι 437,8. Όλο το λεπτό. Όλο το λεπτό. Πάμε το άλλο. Πάμε. Πάμε για 500. Πάμε για 500. Έτσι. Μπράβο. Έλα, 10. Μπράβο. Μπράβο.